σταματήσει την εργασιακή εκμετάλλευση των εργαζομένων. Θεσμοθετεί την τάση του θάνατου. Εσείς σας αγγίζει τη ζωή μας από τραστιατές, φωτιές, καταστροφές. Κοστάζεται σήμερα να συνεχίσουμε να ζούμε με αξιοπρέπεια, ασφαλής. Απαντάμε με πανελλαδική απεργία. Καταργούν την Κυριακή Αργία στην βιομηχανία. Πάμε λοιπόν τώρα όλοι, χώρο το χώρο δουλειάς. Εργασιακό μεσαίωνα. Δεν θα δεχτούμε τη φτώχεια και το σακατιλίκι.